Seedling in 8th. Revival Dispel in 8th. 3, 2, 1, 1. Holy Word, Salvation in 8th. 3, 2, 1. Move. Πάμε. Μικρό. Go. Όπως κάνω εγώ δηλαδή, Τζόρτζ. Personals in 8th. Stick. Okay. Symbol of Hope in 8th. Health Stone in Δεν θέλω 8th. να το παίξω στάρε. Πάντα βγάζω ένα καρούμπαλο εκεί πέρα. 2, 1. Divine Hymn in 8th. 3, Δώσε είναι να πάω μέσα. Mass Dispel in 8th. Fuck. MD Dispel in 8th. 3, 2, 1. Πάμε. Μικρό, μένουμε. Πήγαμε. Go. Προσοχή. Frontals, περίεργα. Μπορείτε να μπείτε δύο εδώ, έτσι. Προσεκτικά όμως, πάμε. Κλείστε το κενό. Παίρνω στο κέντρο. Gateway in 8th. Πάλι μας στο gate. 3, Σε 2, 1, go. L4 πορτοκαλί. Seedling in 8th. Πληθείτε καλά. Personals in 8th. 3, 2, 3, 1, 2. Reposition. Blazes, immunities, hellstones. Τελευταία. Δεν έχω πλευράκι. Είναι καλό το Presentance. Πάμε να καθαρίσει το μυαλό σας. Πάμε να παίξουμε ρε. Όπα. Frontal. Σε Edge. Σε Blazes. Πάμε μέσα. Πόδια. Παίξτε από την ανάποδη πλευρά, προσοχή τα Edge και το δέντρο. Προσοχή το δέντρο. Leap of Faith in 8th. 3, 2, Πάμε το Burning. Go. Cages. Κόκκινο. Ωραία, μικρά personals. Πήγαμε, go. Τεράτσι. Προσοχή ρε Ματ, προσοχή, Symbol σήκω. of Hope in 8th. Γρήγορα. 3, 2, 1. Δώσε ένα rebuff ρετάκο. Τσίλα δώσε, πάντο μου δώσε. Κουμπάς του δώσε. Πάρε θέση. Έχω νομίζω Μάτ. πατσαχύρο. Και το ρουνάκι σου όταν μπορείς. Ω μαλάκα με τρόμαξε. Μπορεί να δεις Blazes, πως προσοχή. τρόμαξα. Μέσα. Leap of Faith in 8th. Πώς. 2, 1. Divine Hymn in 8th. Πόδια, παίξτε από την ανάποδη πλευρά. Προσέξτε τα Edge. 3, 2, 1. Πώς. Ωραία, πάμε burning. Cages. Παμπλέ. Κόκκινο. Void Shift in 8th. 3,
3, Personal όλοι. 1. Μέσα, go. Προσοχή τα δέντρα. Πάμε. Μάζεψε τα, άστο πάνω μου. Μάζεψε τα, άστο πάνω. Ωραίος. Seedling in 8th. 3, 2, Πάτε όταν μπορέσεις. 1. Boss. Προσοχή τα blazes, προσοχή. Frontal. Μαλάκα, θα με σκοτώσουν! Βαράτε Sorry, boss. μάγκες, αν ήμουν εγώ, κουνήθηκα πολύ, Leap of αλλά θα faith πετύχουν in όλα τα αντάκια, ρε, θα πετύχουν όλα τα αντάκια. Αφήστε τα τάτζα, θα πεθάνουν, μην φοβάστε. Το κολόπεδο κουνήθηκε. 2. Ή δεν ξέρω, εγώ βγήκα προς τα έξω. Ή προς τα έξω θα πήγαινε προς τα μέσα. Απλωθείτε. Push, είμαστε πολύ καλά, go. Θα πάει 40, έλα. Εντάξει, το γάμισε. 41, ωραία. Πάρτε θέση. Και φύγατε. Καθαρίστε το μυαλό σας, ανάσα, go. Ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε, έλα. Hits. Σε πόδια, ωραία. Σε breath. Και μετά έχει πόδια, blazes σε ανεμοστρόβιλους. Πόδια, ανεμοστρόβιλοι έξω, go. Έξω. Σε πόδια και τελευταία blaze. Και πάμε σιγά σιγά προς το star. Μπεϊτάρετε στο mauve. Τραβήξτε με κάτι. Ωραία. Speed totem, ρίχνουμε και φεύγουμε, go. Pots, hero, σπάστε το. Πόδια. Σε πόδια, σε breath. Symbol of hope in 8th. Τώρα πόδια Πάλι και το breath. ανεμοστρόβιλοι μετά το breath. Ανεμοστρόβιλοι τώρα μετά. Τώρα έχει blazes. Έξω το ανεμοστρόβιλ, go, σήκω. Έξω. Ωραία, πόδια, τελευταία blazes. Τελευταία blazes είναι αυτά, δείτε λίγο. Και ελάτε προς το πράσινο, μπεϊτάρετε στο Gateway in πορτοκαλί. Πάμε, bait στο πορτοκαλί όλοι. Και πάμε στο πράσινο να ρίξουμε. Divine him in Το 8th. σπιτότεμ κάτω, παίρνουμε Seedling τζούρα, in 8th. φεύγουμε. 3, 2, 1. Περίμενε Κώστα. Τώρα πέτα το και πάρε τον boss. Ωραία, πόδια. Σε breath. Και blazes. Δείτε τα blazes τώρα. Ωραία, σε πόδια, σε ανεμοστρόβιλοι έξω. Σε blazes. Κλαρίναλα. Τελευταία blazes είναι αυτά. Εγώ ρίχνω η Εύα. Η Εύα. Εσύ Σε ρίχνεις. πόδια και πάμε στο πορτοκαλί. Πάμε, ρίξ' το. Μέσα όλοι. Πάμε προς το χ. Σε πόδια. Εύα, μπορείς. Όχι, είμαι dead. Σηκώστε DPS. Θα πάρω εγώ. Σήκω. Παίρνω εγώ. Το ρίχνω εγώ το. Holy word. Πάρτε κάποιος που πάρετε. Salvation in 8th. Πόδια σε breath. Personal immunities. Πόδια. Έξω οι ανεμοστρόβιλοι. Kill. Άντε γαμίσου! Μπράβο, ρε. Μπράβο, ρε μαλάκα, μπράβο, ρε. Κάτσε, Όλα. Το κέρατο.